Δύο ημέρες πριν ανοίξουν οι κάλπες για τις βουλευτικές εκλογές της Κροατίας, οι τόνοι μεταξύ των δύο κορυφαίων αξιωματούχων της χώρας παραμένουν κατακόρυφα ανεβασμένοι. Ο συντηρητικός πρωθυπουργός Αντρέι Πλένκοβιτς εξαπέλυσε μύδρους κατά του Προέδρου Ζόραν Μιλάνοβιτς, ο οποίος ηγείται της προεκλογικής εκστρατείας του Σοσιαλδημοκρατικού Κόμματος, αγνοώντας ρητή απόφαση του Συνταγματικού Δικαστηρίου και κατηγορώντας τον Πλένκοβιτς για διαφθορά. Ποια είναι δηλαδή η εναλλακτική? Ποιος είναι η εναλλακτική? Η εναλλακτική σε αυτές τις εκλογές δεν είναι η επίσημη αντιπολίτευση. Στην ηγεσία της βρίσκεται κάποιος που παραβιάζει το Σύνταγμα, ο Μιλάνοβιτς, ο οποίος απεργάστηκε ένα πολιτικό σαμποτάζ εις βάρος αυτών των εκλογών και ο οποίος καταστρέφει τα συνταγματικά θεμέλια της Κροατίας. Όταν τον Μάρτιο ο Μιλάνοβιτς ανακοίνωσε τη διάλυση του Κοινοβουλίου, δήλωσε ότι θα είναι υποψήφιος πρωθυπουργός. Όμως το Συνταγματικό Δικαστήριο έκρινε την κίνησή του αντισυνταγματική. Η απόφαση λέει ότι ο πρόεδρος της Κροατίας δεν μπορεί να συμμετάσχει στις εκλογές εκτός αν παραιτηθεί, κάτι που δεν έχει κάνει. Οι σοσιαλδημοκράτες παράλληλα απολαμβάνουν τη δημοσκοπική άνοδο που τους φέρνει η στήριξη του δημοφιλούς Προέδρου. Αν το Συνταγματικό Δικαστήριο θεωρεί ότι υπάρχει κάτι αθέμητο με τον Μιλάνοβιτς, τότε θα έπρεπε να έχουν αντιδράσει. Αλλιώς μετατρέπουν την Κροατία σε κάτι που ποτέ δεν ήταν και ποτέ δεν πρόκειται να γίνει, όπως η Λευκορωσία ή χώρες σαν αυτή. Η ανταλλαγή χαρακτηρισμών έχει βγάλει εκτός ατζέντας φλέγοντα θέματα όπως η οικονομία και η ασφάλεια, μεταμορφώνοντας μια προεκλογική αντιπαράθεση ουσιαστικά σε καυγά επιπροσωπικού μεταξύ των δύο. Τα πάντα καταλήγουν στο αν θα έχουμε τον Πλένκοβιτς ή τον Μιλάνοβιτς. Για ένα κράτος, για μια χώρα που δεν διαθέτει μεγάλη πολιτική κουλτούρα, που δεν διαθέτει και τόσο πολύ δημοκρατική παράδοση, αυτό σημαίνει κατά τη γνώμη μου ακόμη περισσότερα βήματα πίσω. Οι δημοσκοπήσεις βλέπουν επικράτηση της κυβερνώσας Δημοκρατικής Ένωσης, όμως χωρίς το κόμμα του Αντρέι Πλένκοβιτς να εξασφαλίζει την απόλυτη πλειοψηφία.